Είμαστε σήμερα εδώ για να κάνουμε μια αναδάσωση, να συμβάλλουμε στην αποκατάσταση του εθνικού δρυμού. Εδώ είμαστε στα όρια, μέσα στα όρια του εθνικού δρυμού Σουνίου. Η περιοχή κάηκε αρκετές φορές. Η τελευταία φορά που κάηκε ήταν πέρσι το 2021. Η φωτιά ξεκίνησε πίσω από εκείνο το λόφο. Έκαψε περίπου, αν θυμάμαι καλά, 6.000 στρέμματα, όχι πολύ μεγάλη έκταση. Οι περισσότεροι από αυτή την έκταση ήταν όρημα πευκοδάση, τα οποία δεν έχουν πρόβλημα στην αναγέννησή τους. Δηλαδή, αν δείτε ακόμα και εκεί που έχει ισχυρές κλίσεις, είναι full στα μικρά πευκάκια. Το μεγαλύτερο κομμάτι όμως δεν τα κατάφερε, δηλαδή δεν έχει καθόλου φυσική αναγέννηση. Άρα, ένα πευκοδάσος, εάν καεί μέσα σε σύντομο χρονικό διάστημα, και αυτό είναι ανάλογα, μπορεί να είναι και 20 χρόνια, χρειάζεται μια βοήθεια. Στην προκειμένη περίπτωση, και επειδή η έκταση αυτή γειτονιάζει και με τον οικισμό του Αγίου Κωνσταντίνου, θέλαμε να κάνουμε μια φύτευση και ένα φυτευτικό πλάνο, το οποίο να περιλαμβάνει πολλά πλατήφυλλα είδη, τα οποία θεωρούνται πυρανθεκτικά. Γιατί σε περίπτωση νέας πυρκαγιάς, που θα την έχουμε μαθηματικά κάποια στιγμή, μπορεί να ανταπεξέλθει πολύ καλύτερα το δάσος. Και όταν λέει να ανταπεξέλθει, δίνει το χρόνο στον πυροσβέστη να αντιδράσει καλύτερα. Είναι πολύ πιο δύσκολη η προσπέραση αυτών των ειδών. Βρισκόμαστε στον Εθνικό Δρυμό Σουνίου, σε μια περιοχή που επλήγει από δύο αλλεπάλληλες πυρκαγιές σε διάστημα 10 ετών. Η πρώτη το 2012 και η δεύτερη το 2021. Υπάρχει μια έκταση μέσα στον Εθνικό Δρυμό, έκταση περίπου 700 στρεμμάτων, η οποία κάηκε δύο φορές από αυτές τις φωτιές. Τα 400 στρέμματα από αυτή την έκταση έχουν μελετηθεί προς αναδάσωση και το WWF έκανε έτοιμα για αναδοχή ώστε να τα αναδασώσει. Υπάρχει ένα πολύ συγκεκριμένο φυτευτικό πλάνο και με συγκεκριμένα είδη που για πρώτη φορά ουσιαστικά φέρνουν τούμπα το συνηθισμένο ισοζύγιο, που συνήθως σε τέτοιες περιπτώσεις είναι 70% κονοφόρα και 30% πλατήφυλλα. Εδώ έχει γίνει το αντίθετο, έχουμε χρησιμοποιήσει 15 είδη, τα 2 είναι κονοφόρα και τα 13 πλατήφυλλα. Λοιπόν, τι φέραμε για σήμερα? Πεύκο, ράμνο, πυράκανθο, κυπαρίσι, χνό, διδρή. Αυτό τι είναι? Αυτά είναι μυδική και μυδική. Η άλλη καινοτομία είναι ότι έχουμε στο μέρος, πέρα από τον εργολάβο και τους εργάτες οι οποίοι δουλεύουν, πλήθος εθελοντών από το WWF Ελλάς, οι οποίοι εκπαιδεύονται πριν έρθουν εδώ. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί όλοι αυτοί οι άνθρωποι διψάνουν να συμμετέχουν και συμμετέχουν σε διάφορες αναδασώσεις, πολλές φορές όμως με λάθος τρόπο. Άρα όλοι αυτοί που έχουν έρθει και έχουν κάνει αναδάσωση εθελοντικά μαζί μας, λαμβάνουν μια πρώτη βασική γνώση που μπορούν να χρησιμοποιήσουν στο μέλλον σε άλλες αναδασωτικές προσπάθειες από άλλους φορείς και οργανώσεις. Για δοκιμάστε τα, νομίζω είναι τέλεια. Το πρώτο που μας ενδιαφέρει είναι να αδειάσουμε την τρύπα από τις μεγάλες πέτρες που έχει.
Όταν βγάζουμε τις πέτρες από κάτω, μία λύση είναι να τις τοποθετήσουμε όπου βρούμε, η άλλη είναι να σκεφτούμε πού θα μπει το ανάχωμα. Άμα δείτε, η κλίση του εδάφους είναι κατηφορική προς τα εδώ, οπότε όταν αρχίσουν οι βροχές, το ανάχωμα θα συγκρατεί το νερό και θα το κρατάει μέσα στην τρύπα. Άμα παρατηρήσετε, θα δείτε ότι το χώμα το επάνω είναι κάπως μαύρο, βλέπετε. Ενώ το χώμα κάτω είναι καφέ. Το μαύρο χώμα το επάνω είναι το καλύτερο χώμα που έχουμε. Έχει θρεπτικά συστατικά, επειδή επάνω είναι όλη η ζωή, ας το πούμε έτσι. Οπότε αυτό θέλω εγώ να το ρίξω, να καλύψω την μπάλα. Ξεκινάω λοιπόν. Εντάξει, βολευτείτε ο καθένας όπως θέλει. Με την τσάπα καλύτερα να κάνουμε μικρές ελεγχόμενες κινήσεις και για να προστατεύσουμε το δέντρο. Να μην κάνω δηλαδή τέτοια πράγματα. Απαλά εδώ. Για να έχω έλεγχο τι κάνω. Πιάσ' το σιγά σιγά. Προσέχουμε τις ρίζες. Προσέχουμε, δεν το τραβάμε πολύ. Τέλεια. Κάθετα, παράλληλα μάλλον, στο λάκκο δεν έχει χώρο. Ναι, okay. Και λίγο πιο εκεί. Εδώ είμαστε, εντάξει. Όχι, λίγο πιο εκεί. Πιο εκεί. Δεν μας νοιάζει πόσα φυτά θα βάλουμε, θέλουμε να τα βάλουμε σωστά. Εγώ νομίζω λίγο μάλλον. Αν ενισχύσουμε λίγο ακόμα εδώ το ανάχωμα. Πριν το πατήσω, βγάζω τις πέτρες πάλι. Γιατί έχω πέσει πολλές πέτρες. Ειδικά αυτές που είναι κοντά στην μπάλα. Τώρα αν έχεις μια πέτρα εδώ, δεν πειράζει και τόσο. Πατάω μετά. Πατάω γύρω-γύρω το χώμα. Δεν θέλουμε να έχει αέρα ανάμεσα στο χώμα και στην μπάλα. Γι' αυτό γίνεται αυτό. Ωραία. Κάποιοι βάλαν το φυτό και μετά, ας πούμε, για να μην πάρουν πολύ χώμα και το βάλαν παντού, κάνανε ένα σαν βουναλάκι εδώ και κάτω είχε πιο χαμηλή κλίση. Αυτό όμως με τα πρώτα ποτίσματα θα φύγει το βουναλάκι και θα αποκαλυφθεί η μπάλα. Άρα πρέπει όλο το στρώμα εδώ πέρα να έχει το ίδιο ύψος και να καλύπτει ακριβώς την μπάλα. Εντάξει. Το ξαναπατάω μία και είμαστε ok. Στην προσπάθειά μας αυτή αποφασίσαμε να εμπλέξουμε και εθελοντές. Θέλουμε να ευαισθητοποιήσουμε τον κόσμο στα περιβαλλοντικά ζητήματα αυτά και θέλουμε ακόμα να τους δείξουμε τον κύκλο της ζωής του δάσους. Δηλαδή πώς, και ξεκινώντας από τις σποροσυλλογές, πώς παίρνουμε ένα σπόρο, τον κάνουμε φυτό μικρό, το έρχομαστε, το φυτεύουμε εδώ πέρα. Τα πρώτα 3 χρόνια συντηρούμε τη δουλειά που κάναμε. Δεν ήρθαμε μια Κυριακή, τα φυτέψαμε και φύγαμε. Αλλά είναι κάτι που χρειάζεται σωστή μελέτη και σωστή συντήρηση και μια μακροπρόθεσμη, ας πούμε, λογική. Και η μία μεριά που αναδασώσαμε πέρυσι και η φετινή μεριά έχουν κάποιες δυσκολίες αντικειμενικές, ας πούμε. Υπάρχει κάπως έντονη κλίση στο έδαφος, ο αέρας μάλλον δεν σταματάει ποτέ εδώ πέρα που βρισκόμαστε. Πρέπει κάποιος εθελοντής να πάρει την τσάπα, να βάλει το φυτό, να γεμίσει με χώμα, να φτιάξει το ανάχωμα μετά. Το ανάχωμα πρέπει να είναι πολύ σωστό, να κουβαλήσει πέτρες ώστε να τις βάλει πάνω στο ανάχωμα, να είναι δυνατό, να κρατήσει το νερό για 1 ή 2 ή 3 σεζόν, ας πούμε, όσο το δυνατόν περισσότερο. Είναι μια διαδικασία κουραστική. Στις άλλες αναβασώσεις πηγαίνανε μόνο, φυτεύανε και τα παρατάγανε. Οπότε εδώ που ήρθαμε τα φυτέψαμε και ξαναήρθαμε μετά, τα φροντίσαμε, τα ποτίσαμε, τα ξεχορταριάσαμε. Ήτανε πολύ χειρονακτική, ήτανε αρκετά δύσκολη δουλειά. Αλλά εντάξει, ήμασταν πολλά άτομα, οπότε μία ο ένας, μία ο άλλος και βγήκε μια χαρά. Αισθάνομαι πολύ τυχερή που είμαι από την αρχή αυτής της δράσης και έχω δει όλη τη διαδικασία, η οποία νομίζω ότι αυτό είναι που την κάνει να ξεχωρίζει και από άλλες ίσως δράσεις ανάλογες αναδασώσεων, το ότι είμαστε συνεχώς εδώ πέρα και μπορούμε να παρακολουθούμε την εξέλιξη όλου αυτού του έργου και πάντα να έχουμε και ενημέρωση για το τι συμβαίνει, πώς συμβαίνει, γιατί συμβαίνει. Δεν καταλαβαίναμε πώς περνάει η ώρα, παρόλο που ήταν δύσκολο το πεδίο. Θέλαμε να καθίσουμε κάποιες φάσεις ακόμα παραπάνω, παρόλο που είχαν περάσει άπειρες ώρες που δουλεύαμε εδώ.
Για πείτε μου λοιπόν, τι πρέπει να προσέξουμε εδώ. Έχει και αυτό το δεντράκι εκεί. Ωραία. Βλέπετε τη σήμανση στο μπλε. Ναι. Α, ναι. Βλέπεις και δίπλα άλλη μία. Ναι. Αυτό λοιπόν είναι φυσική αναγέννηση, παιδιά, την οποία τη φροντίζουμε ως κόρη οφθαλμού. Κανονικά αυτά τα πευκάκια είναι τα πιο δυνατά που έχουμε και αν κάποιο έχει περισσότερες ώρες να πιάσει είναι αυτό που έχει βγει ήδη μόνο του. Το καλύτερο που μπορούμε να κάνουμε είναι να βάλουμε γύρω-γύρω πέτρες. Στο σημείο εκεί το τροχός του εκεί κάτω τα έχουμε περάσει και τα έχουμε κάνει με ένα μπλε σπρέι τα πευκάκια της αναγέννησης. Μην το πατήσουμε αυτό, είναι κρίμα γιατί είναι τα πιο καλά ας πούμε, που έχει η περιοχή αυτά. Υπάρχει ακόμα μια πολύ σημαντική ιδιαιτερότητα για την περιοχή που σχετίζεται με την πολιτισμική κληρονομιά και την πολιτισμική σημασία και αξία που έχει αυτό το σημείο του Εθνικού Δρυμού. Όλος ο χώρος εδώ είναι διάσπαρτος με απομεινάρια, από οικισμούς και αρχαιολογικά ευρήματα που σχετίζονται με τα αρχαία λατομεία. Και μάλιστα σε κομμάτια στην ανδάσωση συμμετείχε ενεργά η Εφορία Αρχαιοτήτων Ανατολικής Αττικής, που σε συνεργασία με το ΒΒΕΦ, το Ινστιτούτο Δασικών Μεσογειακών Οικοσυστημάτων και το Δασαρχείο Λαυρίου στήσαμε όλο αυτό το φυτευτικό πλάνο με σκοπό την προστασία του οικοσυστήματος, των οικισμών, της βιοποικιλότητας και της πολιτισμικής αξίας της περιοχής. Η περιοχή της Λαβρεωτικής είναι γνωστή για τα μεταλλεία της, για το πλούσιο μεταλλοφόρο υπέδαφος της. Αυτό οι άνθρωποι το αντιλήφθηκαν πάρα πολύ νωρίς και έτσι από το 3.500 π.Χ. ξεκίνησαν οι πρώτες εξορίξεις. Τις περισσότερες αρχαιότητες που έχουμε εντοπίσει εδώ στην περιοχή, δυστυχώς τις έχουμε εντοπίσει μετά από κάποιες πυρκαγιές. Έχουμε μια έκταση γύρω στα 55.000 στρέμματα, ξεκινάει από την περιοχή της Κερατέας περίπου και φτάνει μέχρι στο ακροτήριο Σουνίου. Και μάλιστα όταν ξεκίνησε το έργο της αναδάσωσης, αποκλείσαμε κάποιες περιοχές λόγω αυτής της πυκνότητας των αρχαιολογικών καταλήπων. Επειδή η περιοχή αυτή ήταν αδόμητη απολύτου προστασίας, αυτό ευνόησε και την ανάπτυξη της φυσικής βλάστησης. Δεν είναι μόνο αρχαιολογικός χώρος, είναι κηρυχμένος και ως ιστορικός τόπος και τοπίο ιδιαίτερου φυσικού κάλους. Θα δείτε ότι κατά σειρές είναι ίδιο είδος, δηλαδή είναι όλα πεύκα, όλα από εδώ μέχρι... Το αν θα είναι 3, 4 ή 2 στη σειρά δεν μας προβληματίζει. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι το ύψος. Το ύψος στη συγκεκριμένη εποχή είναι γιατί είναι αμέσως μετά το χειμώνα, όπου θεωρητικά τουλάχιστον δεν έχουν αυξηθεί, δεν έχουν μεγαλώσει. Επομένως είναι το σημείο εκκίνησης, το σημείο αναφοράς μάλλον καλύτερα, που έχουμε για τις επόμενες μετρήσεις που θα κάνουμε, 1 ή 2 το χρόνο, για να δούμε την τελική ανάπτυξη που θα έχουν τα φυτά. Στην αναδάσωση αυτή, πέρα από τα είδη που έχουμε χρησιμοποιήσει, που διαφοροποιούνται από άλλες αναδασώσεις, έχουμε χωροθετήσει ένα πείραμα το οποίο στοχεύει στη μείωση ενός κομματιού του κόστους από την αναδάσωση, γιατί η αναδάσωση ουσιαστικά έχει 2 κατηγορίες από κόστη. Το ένα αφορά τις φυτεύσεις και το άλλο αφορά τη συντήρηση, που είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι, η συντήρηση, δηλαδή η διαχείριση των λάκκων, τα ποτίσματα, τα βοτανίσματα και ό,τι άλλο μπορεί να χρειαστούν τα φυτά σε διάστημα 3 ή ίσως και 4 χρόνια μετά τη φυτευσή τους για να μπορούν να τα καταφέρουν, και πολύ συχνά σε πολλές αναδασώσεις παραβλέπεται. Ξεκινάμε από εδώ. Συνήθως αυτό που προσπαθούσαμε να κάνουμε είναι να έχουμε ένα πλότ 3x3 και γράφουμε παρατηρήσεις.
ξερό στο κάτω μέρος. Οτιδήποτε νιώθετε ότι σας φαίνεται περίεργο, το γράφετε. Έχοντας εμπειρία και από προηγούμενες πειραματικές επιφάνειες, στην Πεντέλη συγκεκριμένα, ξέραμε πάρα πολύ καλά ότι αυτό που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην αναδάσωση είναι οι επιμελημένες εργασίες σε όλα τα στάδια. Δηλαδή ξεκινώντας από τους σπόρους, από τα φυτά, συνεχίζοντας τη μεταφορά, στη μικρομεταφορά εδώ, τη φύτευση βέβαια και την συντήρηση μετά. Ξεκινήσαμε πάρα πολύ καλή εποχή, γιατί είναι ένας από τους κύριους παράγοντες επιτυχίας της αναδάσωσης. Ξεκινήσαμε περίπου τον Νοέμβρη πέρυσι, όπου οι συνθήκες ήταν ικανοποιητικές, είχαν ξεκινήσει κάποιες βροχές και είχαμε ακριβώς αυτό που χρειαζόμασταν. Λοιπόν, εδώ είμαστε 38. Το 14. Ωραία, το 14 εδώ είναι. 17. Το 30. Δοκιμάσαμε 4 διαφορετικά φυτικά είδη, δηλαδή το πεύκο, το κυπαρίσι, τη βελανιδιά και τη χνόδιδρή. Εκτός από τα διαφορετικά είδη, δοκιμάσαμε και τους διαφορετικούς τρόπους φύτευσης. Σε κάποιες στήλες όπως συμμετράμε, χειρισμούς δηλαδή, έχει βάθος ο λάκκος 30 εκατοστά. Σε κάποιους άλλους έχει 50 εκατοστά, είναι πιο βαθύ υλάκι. Σε κάποια υπάρχουν ποτίσματα, σε κάποια δεν υπάρχουν. Σε άλλα μπαίνει αυτό από πάνω το πριονίδι για να κρατάει σωστά. Οπότε κάθε στήλη είναι ένας διαφορετικός χειρισμός. Και μετά θα βγάλουμε συμπεράσματα για την πιο αποδοτική μέθοδο. 4, 5, 6. Εντάξει, αυτά όσα είναι εδώ. Υπήρχε λόγος και θέλαμε να το κάνουμε σωστά, να δώσουμε ένα παράδειγμα και με το πείραμα κτλ. Να μειώσουμε τα κόστη, γιατί ακουγότανε ότι θα υπάρξει ένα πολύ μεγάλο σχέδιο αναδάσωσης στην Ελλάδα και θα γίνουν πολλές προσπάθειες και στη Δυτική Αττική. Άρα η ερώτηση να την ξανακάνω καλύτερα είναι αν κάποιος, ας πούμε από τη Δυτική, μπορεί να πάρει την τεχνογνωσία σας για το πώς να το κάνει. Δεν έχουμε ανακαλύψει τον τροχό. Είναι μια υπενθύμηση, θα έλεγα εγώ περισσότερο, παρά μια τεχνογνωσία νέα που ανακαλύπτουμε. Είπε και ο Γιώργος προηγουμένως ότι ένας από τους βασικούς στόχους της προσπάθειας ήταν να φυτέψουμε όσο το δυνατόν νωρίτερα για να υποφεληθούν τα φυτά από όλες τις φθινοπορεινές και τις χειμωνιάτικες βροχές. Γι' αυτό ξεκινήσαμε τον Νοέμβριο και βάλαμε 15.000 φυτά. Ήταν μέσα Νοεμβρίου, 12 Νοεμβρίου και μέχρι 25 Δεκεμβρίου είχαμε βάλει 15.000 φυτά. Όπως ξέρετε, όλοι τα τελευταία χρόνια η Αττική δοκιμάστηκε από μεγάλες πλαστικές πυρκαγιές. Έχουμε χάσει τα μεγαλύτερα και τα υψηλότερα δάση μας και είμαστε σε μια πολύ ωραική κατάσταση. Και πρέπει αναγκαστικά να επέμβουμε πια, γιατί η φύση αδυνατεί με τις επαναλαμβανόμενες πυρκαγιές να αναγεννήσει φυσικά αυτά τα δάση και πρέπει να επέμβουμε εμείς και με έργα αντιδιαβρωτικά πρώτα και στη συνέχεια, όπου μας επιτρέπει το έδαφος, να επέμβουμε να κάνουμε τεχνητές αναδασώσεις. Ευτυχώς υπάρχει αλλαγή νοοτροπίας τα 3 χρόνια και η πολιτεία κατάλαβε πια ότι πρέπει να δώσει παραπάνω έμφαση στο θέμα της πρόληψης του δασών και της αποκατάστασης. Δυστυχώς είναι πολύ αργή η αναγέννηση σε περιβάλλοντα που έχουμε πλήρη καταστροφή της φυσικής αναγέννησης. Αλλά αυτός είναι ο σκοπός μας, να φτιάξουμε ένα δάσος για τις επόμενες γενιές.
άνθρωποι αρχίζουν και απομακρύνονται σταδιακά τις τελευταίες δεκαετίες από τη φύση. Η αστικοποίηση δημιουργεί όμως μια νέα γενιά ανθρώπων οι οποίοι λαχταρούν να βρεθούν κοντά στη φύση και πάνω σε αυτή την κατηγορία, πάνω σε αυτούς τους ανθρώπους, μπορεί κάποιος να βρει μια μαγιά για να μπορέσει να ευελπιστεί και να αισιοδοξεί για το μέλλον. Τα αιτήματα για συμμετοχή και η συμμετοχή η ίδια είναι πραγματικά συγκινητική. Ειδικά τα τελευταία χρόνια μετά από τις πυρκαγιές που κάθε καλοκαίρι καίγονται τεράστιες εκτάσεις στη χώρα, ο κόσμος έχει αρχίσει και ευαισθητοποιείται και θέλει και ο ίδιος να αναμειχθεί με αυτό το πράγμα και είναι πολύ σημαντικό το να βρισκόμαστε κοντά όλοι αυτοί και να δρούμε από κοινού. Έχει και η ομαδική δράση έναν πολύ σημαντικό ρόλο να παίξει ακόμα και στην κλιματική αλλαγή, γιατί κατά έναν τρόπο η κλιματική αλλαγή οφείλεται και στο γεγονός ότι ζούμε ατομικά πλέον και δεν έχουμε μάθει να σκεφτόμαστε με γνώμονα τον διπλανό μας. Από προσωπικές πράξεις θα φανεί μετά πιο μεγάλη, οπότε πιστεύω και αυτό το λίγο που κάνω εγώ βοηθάει πάρα πολύ. Πιστεύω ότι ο εθελοντισμός είναι ανάγκη που βγαίνει από μέσα μας, ότι είναι κάτι στη φύση του ανθρώπου. Παλιότερα απλά δεν το ονομάζαμε εθελοντισμό, ήταν κάτι το αυτονόητο ότι θα πήγαινες να βοηθήσεις όπου υπήρχε ανάγκη για βοήθεια. Στην περιοχή αποκαταστήσαμε 400 στρέμματα από τα 700 συνολικά που επηρεάστηκαν και χρειάζονται βοήθεια. Τα υπόλοιπα 300 έχουν σχεδόν απεριμωθεί γιατί δεν έχει καθόλου χώμα. Οπότε, ό,τι μπορούσε να αποκατασταθεί στον Εθνικό Δημοσιονείο αποκαθίσταται από αυτή την προσπάθεια και ευελπιστούμε ότι σε 15 με 20 χρόνια θα έχουμε ένα υγιές δάσος και ο κόσμος θα το χαίρεται, θα έρχεται, θα περπατάει σε ένα δασικό οικοσύστημα με μεγάλη βιοποικιλότητα, με αρκετά είδη και οι περιοχές θα προστατεύονται και τέλος θα υπάρχει έτσι μια αποκατάσταση ενός πολύ σημαντικού δασικού οικοσυστήματος όπως είναι αυτό του Εθνικού Δημοσιονείου.